Τα δέντρα της ελιάς λένε έχουν ενέργεια. Το φως που βγάζει αυτό το άσημο χρυσό που περνάει μέσα από τα φύλλα, ο ήλιος έχει καλή ενέργεια και θετική. Το πάτημα Ολιβόιλ αποτελεί ένα όραμα που θα μεταφέρει το κρητικό ελαιόλαδο που παράγεται σε παραδοσιακούς ελαιώνες σε νοικοκυριά όλης της Ευρώπης. Σε επιχειρήσεις εστίασης που θέλουν να έχουν αυτό το προϊόν και σε ομάδες παραγωγών. Ο σκοπός μας είναι ο καθένας από αυτούς που θα το πάρει να το εντάξει στην καθημερινή του διατροφή για να απολαμβάνει τα γευστικά και διατροφικά ωφέλη που προσφέρει το κρητικό ελαιόλαδο. Το πάτημα Olive Oil είναι μια ιδέα που ξεκίνησε πίσω το 2010 και στο 2012 ξεκινήσαμε και επίσημα να εμφιαλώνουμε ελαιόλαδο με την επωνυμία πάτημα Olive Oil ή πάτημα ελαιόλαδο.